Βρισκόμαστε στην Κορινθία, στην πρότυπη φυτεία με goji berry του egoji.gr. σε αυτό το μικρό βίντεο, και ο σκοπός μας είναι μια πρώτη γνωριμία με τα φυτά και την συμπεριφορά τους μετά τη φύτευση στο χωράφι, πώς ακριβώς αυτά διαμορφώνονται και γενικά κάποιες πρώτες πληροφορίες για την ανάπτυξη των φυτών, το σχήμα τους, την ανθοφορία τους, την καρποφορία, την άρδευσή τους και πολλά ακόμα, τα οποία όμως θα τα δείξουμε σε επόμενα βίντεο για να μπορείτε να παρακολουθήσετε τις τεχνικές τις οποίες ακολουθούμε και τα αποτελέσματά τους, με σκοπό να αξιολογήσετε τι από αυτά θα πρέπει να ακολουθήσετε και τι δεν θα πρέπει να ακολουθήσετε, μια και ενδεχομένως να μην έχουν φέρει αποτέλεσμα. Τα φυτά που έχουμε μπροστά μας, και όπως βλέπετε είναι γεμάτα με άνθη και καρπούς. Φαίνονται και κάποιες μέλισσες οι οποίες από άνθος σε άνθος γονιμοποιούν μεταφέροντας τη γύρι τα άνθη, μετατρέποντας τα άνθη σε καρπούς. Ελπίζω να φαίνεται στο βίντεο. Λοιπόν, το φυτό λοιπόν που είναι μπροστά μου, όπως και όλα τα υπόλοιπα, είναι ένα σπορόφυτο, δηλαδή έχει γεννηθεί από εμάς τους ίδιους στην Ελλάδα στο διάστημα από 18 μέχρι το τέλος Ιανουαρίου περίπου. Σήμερα είναι 30 Ιουλίου, δηλαδή το φυτό είναι ηλικίας 7 μηνών περίπου. Μιλάμε πάντα για ένα σπορόφυτο και όπως μπορείτε να δείτε, όχι μόνο έχει βγάλει άνθη, αλλά η καρποφορία του είναι πραγματικά εντυπωσιακή, με πάρα πολλά άνθη, πάρα πολλούς καρπούς. Το φυτό, όπως βλέπετε, έχει κοπεί σε ένα ύψος 80 πόντους και όλοι οι πλαϊνοί βλαστοί, τους οποίους βλέπετε, έχουν καρποφορήσει. Βλέπετε πάνω καρπούς πράσινους, βλέπετε και πάρα πολλά άνθη και τις μέλισσες επί το έργον, και το επόμενο δεκαήμερο οι πιο μεγάλοι πράσινοι καρποί, οι οποίοι φαίνονται σε κάποιους βλαστούς, θα είναι πλέον όριμοι και έτοιμοι για συγκομιδή, αλλά αυτό θα το δείξουμε σε ένα επόμενο βίντεο. Το γεγονός ότι τα σπορόφυτα μπορούν να αναπτύξουν από τον πρώτο χρόνο καρπούς είναι ένα θέμα το οποίο πολλοί έχουν αναφερθεί και υπάρχουν αρκετά δημοσιεύματα στο ίντερνετ, αλλά ακούστηκαν και σε πολλές ημερίδες ότι τα σπορόφυτα δεν αναπτύσσονται όπως τα μοσχεύματα, καθυστερούν στην παραγωγή, στην ανθοφορία και στην καρποφορία. Βλέπουμε λοιπόν ότι αυτό είναι ένας μύθος και τίποτα από αυτά δεν ισχύει, και όπως και όλα τα υπόλοιπα σολανώδη, η κατηγορία δηλαδή των φυτών που ανήκει και το goji berry, όπως αυτό μπροστά μας, δίνουν καρπούς από τον πρώτο τους χρόνο. Στη βάση του φυτού βλέπετε πως γίνεται η άρδευση. Θα προσπαθήσουμε να πλησιάσουμε κοντά. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι υπάρχει ένας σταλάκτης, ο οποίος μας δίνει περίπου 24 λίτρα την ώρα και ο οποίος ποτίζει το φυτό στη ρίζα του, γιατί δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μπέκ για το ποτισμά του, δεν πρέπει να βρέχουμε τα φύλλα του, και με αυτόν τον τρόπο βλέπετε ότι έχουμε υγρασία γύρω στο κορμό του. Το φυτό παίρνει το νερό που χρειάζεται παράλληλα με τα θρεπτικά συστατικά από το έδαφος. Κάνουμε μία σύντομη βόλτα να δούμε και μερικά ακόμα φυτά. Η απόσταση φύτευσης από φυτό σε φυτό είναι 1 μέτρο και 20 εκατοστά.
έχουμε διαλέξει μια πολύ πυκνή φύτευση, γιατί η συγκεκριμένη φυτεία προορίζεται να γίνει και η μητρική φυτεία, η οποία θα μας δώσει μοσχεύματα, μια και όλα τα φυτά θα αριθμηθούν και θα κρατούνται στοιχεία για το κάθε ένα ξεχωριστά, για την απόδοσή του, την καρποφορία του και γενικά τη συμπεριφορά τους. Βλέπετε λοιπόν τη διαμόρφωσή τους. Αυτή τη στιγμή τα φυτά ποτίζονται. Από την εμπειρία μέχρι τώρα διαπιστώσαμε ότι απαιτείται πότισμα, ειδικά αυτές τις καλοκαιρινές μέρες όπως τώρα του Ιουλίου και ενδεχομένως και του Αυγούστου, για τουλάχιστον τον πρώτο χρόνο των φυτών, σχεδόν καθημερινά, αν όχι καθημερινά, μέρα παραμέρα, από λίγο νερό. Αυτό που ακολουθούμε εμείς είναι να ποτίζουμε μία ώρα μέρα παραμέρα με ένα σταλάκτη, όπως είπα, ο οποίος αποδίδει 24 λίτρα, δηλαδή δίνουμε 24 λίτρα νερό στο φυτό κάθε δεύτερη μέρα, μέρα παραμέρα δηλαδή. Εδώ βλέπουμε ένα άλλο φυτό, βλέπετε τα άνθη, τους καρπούς και πώς ακριβώς διαμορφώνονται οι βλαστοί οι οποίοι καρποφορούν. Και εδώ υπάρχουν κάποιες μέλισσες επάνω επί το έργο της γονιμοποίησης στα άνθη. Ελπίζω να φαίνεται η μέλισσα πώς ακριβώς γονιμοποιεί τα άνθη, και βλέπετε ότι με υπομονή και επιμονή θα περάσει από όλα τα άνθη και βλέπετε πίσω τους ώριμους καρπούς στον ίδιο βλαστό. Θα προσπαθήσω να το δείξω όσο πιο κοντά γίνεται, αν και δεν ξέρω πόσο καθαρό μπορεί να βγει το βίντεο. Όπως και απέναντι ένας άλλος βλαστός. Βλέπετε τον κεντρικό κορμό πώς έχει διαμορφωθεί. Η διαμόρφωση του φυτού λοιπόν ξεκινάει από το έδαφος με ένα κεντρικό κορμό, ο οποίος αναπτύσσεται χωρίς να υπάρχουν πλαϊνοί βλαστοί μέχρι ένα ύψος περίπου 80 εκατοστών. Όλοι οι βλαστοί οι οποίοι αναπτύσσονται όπως ο συγκεκριμένος εδώ, βλέπετε, πρέπει να τους απορρίπτουμε. Και ο κορμός συνεχίζει και αρχίζουν από ένα ύψος 60-70 πόντους και πάνω να αναπτύσσονται οι πλαϊνοί βλαστοί, τους οποίους θα διαμορφώσουμε στο κλάδεμα κατάλληλα και θα το δείξουμε τέλος του χειμώνα, αρχές τους άνοιξης, σε ένα από τα επόμενα βίντεο τα οποία έχουμε σκοπό να δημοσιεύσουμε και το οποίο θα μπορείτε να συμβουλευτείτε για να επιλέξετε τη δική σας τεχνική για την ανάπτυξη των φυτών.
Αυτό λοιπόν ήταν για την ώρα το πρώτο μας βίντεο. Πολύ περισσότερα σύντομα στο egoji.gr, όπως και πάρα πολλές πληροφορίες σχετικά με την καλλιέργεια του goji berry στην Ελλάδα και τις τεχνικές τις οποίες μπορείτε να εφαρμόσετε και τι ακριβώς θα έχετε να περιμένετε από τα φυτά και από την τεχνική την οποία θα ακολουθήσετε. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το πρώτο μας βίντεο και ελπίζουμε να μπορέσουμε να σας δώσουμε πολλά ακόμα χρήσιμα βίντεο όπως και πληροφορίες μέσω του site μας του egoji.gr.